Παρακαλώ, κυρία μου. Αχ, κυρία Γιάννα μου, έχω αγωνία και θέλω να ρωτήσω τι θα γίνει τελικά με τη στέγη Καλατράβα. Θα προλάβουμε? Κοιτάξτε, η κυβέρνηση και η Φάνη λένε ναι, θα προλάβουμε. Εγώ να σας πω, δεν τους πιστεύω και εύχομαι να μην τους προλάβουμε, κυρία μου. Καλέ, τι λέτε, εσείς η πρόεδρος εύχεστε να μην προλάβουμε? Ναι, καλέ. Αν δεν προλάβουμε, καταρχήν το ελληνικό κράτος θα κερδίσει εκατομμύρια και τι θα πληρώσει. Και κατά δεύτερον, θα κερδίσω εγώ. Πώς δηλαδή θα κερδίσετε? Κοιτάξτε, για τη νέα βίλα που έχεις στο ψυχικό, χρειάζομαι ένα κιόσκι για τον κήπο. Ξέρετε, για τα aperitif, τα cocktails και τις συζητήσεις του καλοκαιριού. Επειδή δεν βρίσκω κάτι που να με εκφράζει, σκέφτηκα να πάρω τη στέγη Καλατράβα και να τη βάλω ως κιόσκι. Καλέ, τι λέτε, αυτή είναι τεράστια. Τι τεράστια, κυρία μου. Σιγά την ομπρέλα. Τι να καλύψει αυτή από τις δικές μου ανάγκες και απαιτήσεις. Ούτε δύο παρέες δεν χωράνε από κάτω. Στριμωγμένοι και στριμόκολλοι θα είμαστε. Τέλος πάντων, εγώ το έχω πει στον Καραμαλή, αν δεν προλάβει ο Καλατράβα, θα την πάρω στον κήπο μου. Τελείωσε. Ο επόμενος